Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η ενημέρωσή σας από την Αλφα Τηλεόραση και μαζί θα παρακολουθήσουμε τα σημαντικότερα νέα της ημέρας από την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Πρώτα όμως θα δούμε σε τίτλους τις κυριότερες ειδήσεις. Θετικός ο Υπουργός Δικαιοσύνης για την κατασκευή νέου δικαστικού μεγάρου στην Αλεξανδρούπολη. Νίκος Κοντζιάς, η κυβέρνηση δεν έχει σχέδιο ούτε γνώση στην εξωτερική πολιτική. Ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών μιλά για όλους και για όλα στην Αλφα Τηλεόραση. 10.000 ευρώ συγκέντρωσε ο φετινός μαραθώνιος ζωής από την Εποφέ για το σπίτι του αυτισμού. Πειρά κατά της κυβέρνησης και ειδικότερα του Υπουργείου Εξωτερικών εξαπέλυσε από τον Εύρο και συγκεκριμένα από την Αλεξανδρούπολη ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών, ο κ. Νίκος Κοντζιάς. Ο κόσμος δεν είναι όπως ήταν παλιά, δεν διαβάζεται εύκολα. Η κυβέρνηση δεν καταλαβαίνει, χασκογελά, είπε κατά την έναρξη της πολιτικής του ομιλίας με επίκεντρο τα ελληνοτουρκικά στην Αλεξανδρούπολη. Να πούμε ότι η εκδήλωση αυτή διοργανώθηκε από την κίνηση ιδεών και δράσης Πράτος στον Εύρο. Η αχίλλειος πτέρνα της γειτονικής χώρας είναι ο φόβος και η ανασφάλεια, ανέφερε ο κ. Κοντζιάς. Ο Ερντογάν να αισθάνθηκε μεγάλος όταν τσάκισε το πραξικόπημα του 2016. Ωστόσο, η ανασφάλεια και ο φόβος μην εκτελεστεί ανά πάσα στιγμή τον κυριεύουν ακόμη και σήμερα, υπογράμμισε χαρακτηριστικά. Δρυμία κριτική στους χειρισμούς της κυβέρνησης και στην πολιτική που ασκεί, άσκησε από την Αλεξανδρούπολη ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών Νίκος Κοντζιάς. Ο κ. Κοντζιάς επικέντρωσε κατά τη διάρκεια της ομιλίας του που διοργανώθηκε από την κίνηση ιδεών και δράσης Πράτο στα ελληνοτουρκικά, ενώ χαρακτήρισε τις κινήσεις της κυβέρνησης ανεπαρκείς. Ο κ. Κοντζιάς τόνισε ότι η εξωτερική πολιτική επηρεάζει την εσωτερική και ότι η κυβέρνηση είναι φοβισμένη. Δεν έχουν σχέδιο, είναι έτοιμοι να εγκαταλείψουν και να υποχωρήσουν όπου τους πιέσουν, τόνισε χαρακτηριστικά. Μεταξύ άλλων, αναφέρθηκε στη μετακίνηση ισχύως μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας τα τελευταία χρόνια, καθώς, όπως είπε, η Τουρκία μεγάλωσε πολύ παραπάνω τα ποσά που δαπανεί για τις αμυντικές δαπάνες. Ο κ. Κοντζιάς ανέφερε ότι χρειάζεται έξυπνη πολιτική με συμμαχίες για να αντιμετωπιστεί η προκλητικότητα της Τουρκίας, ενώ συμπλήρωσε ότι μπορούμε να αφήνουμε την Τουρκία να μας περικλεί με δαγκάνες και να περιμένουμε θερμό επεισόδιο, αλλά αυτή είναι παθητική στάση. Είπε ακόμη πως με τη συμφωνία των Πρεσπών κόπηκε η δαγκάνα της Τουρκίας προς τη Βόρεια Μακεδονία. Είναι λάθος να μετατρέψουμε την Ελλάδα σε μικρή Τουρκία, ανέφερε ο κ. Κοντζιάς και επέκρινε την κυβέρνηση για πραξία σε θέματα όπως είναι η μειονότητα, ενώ αναφέρθηκε και στο ρόλο του τουρκικού προξενείου στην Κομωτινή που πρέπει να μαζευτεί, όπως τόνισε χαρακτηριστικά. Είναι μεγάλη μου χαρά να είμαι στην Αλεξανδρούπολη, να είμαι σε έναν κόσμο που δημιουργεί, που είναι παραγωγικός και ταυτόχρονα βρίσκεται και υπερασπίζεται τα σύνορα του ελληνισμού. Είμαι χαρούμενος που επανέρχομαι σε αυτή την πόλη για να κουβεντιάσουμε για την εξωτερική πολιτική της Ελλάδος, την πατριωτική πολιτική που ακολουθούμε εμείς στο Πράτο και να αναλύσω τα μεγάλα εθνικά προβλήματα, ιδιαίτερα τις ελληνοτουρκικές σχέσεις και τα ζητήματα που έχουν προκύψει στο Αιγαίο. Τα οποία πώς τα κρίνετε όμως τώρα, κύριε Υπουργέ, από αυτήν εδώ την περιοχή, σε αυτήν εδώ την περίοδο, έχει ενδιαφέρον το σχόλιο? Νομίζω ότι η κυβέρνηση είναι πολύ υποχωρητική, αγνοεί τα πραγματικά προβλήματα και είναι απροετοίμαστη. Αλλάζουμε τώρα θεματολογία. 10.000 ευρώ συγκεντρώθηκαν για τον φετινό μαραθώνιο ζωής που διοργάνωσε η Ένωση Πολιτιστικών Φορέων για το σπίτι του αυτισμού. Το σπίτι του αυτισμού, ένα όραμα που αρχίζει να παίρνει σάρκα και οστά, καθώς ο τέταρτος μαραθώνιος ζωής που έγινε τον περασμένο Δεκέμβριο στο Δημοτικό Θέατρο της Αλεξανδρούπολης, κρίθηκε άκρως επιτυχημένος. Συγκεκριμένα, η φετινή διοργάνωση του μαραθωνίου ζωής, που διοργανώθηκε από την Ένωση Πολιτιστικών Φορέων Εύρου με πολύ προσωπική δουλειά από τον πρόεδρο Δημήτρη Κελεμίδη, σε συνεργασία με τον αρμόδιο Σύλλογο Γονιών και Φίλων Αυτιστικών Ατόμων Ομού Εύρου Άγιος Βασίλειος, ζωγράφησε χαμόγελα στα πρόσωπα όλων αυτών των ανθρώπων που χρόνια τώρα παλεύουν για το σπίτι του αυτισμού. Οι διοργανωτές συγκέντρωσαν το ποσό των 10.000 ευρώ, αρκετά μεγάλο ποσό, εάν αναλογιστούμε ότι το 2018 είχαν συγκεντρωθεί 4.100 ευρώ για τα άτομα με αναπηρία στον Εύρο. Το ποσό των 10.000 ευρώ θα διατεθεί για την ανέγερση του ξενώνα, όπου θα φιλοξενούνται τα άτομα με αυτισμό για όλη τη ζωή, ορφανά από τους δύο ή έναν γονέα. Υπενθυμίζεται ότι οι ανάγκες για την ανέγερση του ξενώνα συνεχίζονται και έχουμε αποδείξει πως όλοι μπορούμε να κάνουμε θαύματα. Ο αριθμός λογαριασμού του συλλόγου είναι ο εξής: Alpha Bank IBAN λογαριασμού GR 5301-4092-0092-0001-214-7057. Έχει συγκεντρωθεί ένα ποσό της τάξης περίπου που αγγίζει τις 10.000 ευρώ, είτε που μαζεύτηκε εκείνο το διήμερο
του Δεκεμβρίου, είτε απευθείας από ενέργειές μας στο λογαριασμό του Συλλόγου Φίλων και Γονέων Αυτιστικών Ατόμων Άγιος Βασίλειος. Και είστε πιο κοντά στην κατασκευή. Ο στόχος πλέον είναι ορατός. Άλλωστε η πρόεδρος που έχει ξεκινήσει και όλη την ενέργεια και είναι και παιδική της πρωτοβουλία, κυρία Λίτσα Μαυρίδου, και εμείς είμαστε όλοι απλοί συνοδοιπόροι αυτού του οράματος για το πρώτο σπίτι του αυτισμού στη χώρα. 2 Απριλίου 2020 όλοι έχουμε την δυνατότητα σε κάθε πέτρα να γράψουμε το όνομά μας. Ο λογαριασμός του κέντρου είναι ενεργός στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να επικοινωνήσουμε με το κέντρο ημέρας. Είναι σημαντικό και συγκινητικό το γεγονός, η ανταπόκριση των ανθρώπων. Και φυσικά, όπως αυτή τη στιγμή, ο Μαραθώνιος Ζωής φυσικά συνεχίζεται. Με τον Υπουργό Δικαιοσύνης, τον κύριο Κώστα Τσιάρα, συναντήθηκαν εχθές το μεσημέρι στο γραφείο του βουλευτής Εύρου της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Σταύρος Κελέτσης και ο δήμαρχος της Αλεξανδρούπολης Γιάννης Ζαμπούκης, με θέμα φυσικά την ανέγερση του νέου δικαστικού μεγάλου στην Αλεξανδρούπολη. Τώρα, ο βουλευτής και ο δήμαρχος έθεσαν στον Υπουργό την ανάγκη η πρωτεύουσα του νομού Εύρου να αποκτήσει ένα νέο κτίριο, ένα τέτοιο δικαστικό κατάστημα που θα στεγάσει τις υπηρεσίες του πρωτοδικείου, του διοικητικού πρωτοδικείου αλλά και του ειρηνοδικείου της Αλεξανδρούπολης και θα ανταποκρίνεται ουσιαστικά στις ανάγκες της απονομής της δικαιοσύνης. Είναι μαζί μας τηλεφωνικά ο κύριος Σταύρος Κελέτσης για να μας δώσει περισσότερες πληροφορίες και κυρίως πώς ο κύριος Υπουργός υποδέχτηκε αυτό το αίτημα που γίνεται από την πλευρά των φορέων του Εύρου. Κύριε Κελέτση, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Λοιπόν, η συνάντηση έγινε χθες την Τετάρτη. Τώρα για πείτε μας τι είπατε εσείς στον Υπουργό και τι σας είπε και ο ίδιος φυσικά. Κοιτάξτε, να αναφερθώ λίγο στην προϊστορία. Πριν από περίπου 20 μέρες είχα επισκεφθεί εγώ τον Υπουργό, τον κύριο Τσιάρα, τον Υπουργό της Δικαιοσύνης, και του είχα θέσει το θέμα του δικαστικού Μεγάλου Αλεξανδρούπολης. Είδα να υπάρχει μια θετική προδιάθεση και αντιμετώπιση. Το ζήτημα που μου έθεσε είναι ότι θα έπρεπε, για να συζητήσουμε σοβαρά το θέμα, να υπάρχει από το Δήμο της Αλεξανδρούπολης μία προεργασία και κυρίως να υπήρχε η διάθεση χώρου, οικοπαίδου, προκειμένου σε αυτό να ανεγερθεί το νέο μέγαρο. Τις ανάγκες της Αλεξανδρούπολης για ένα νέο κτίριο του πρωτοδικείου τις γνωρίζουμε βέβαια όλοι, έτσι, διότι ούτε το παλιό κτίριο είναι επαρκή για να καλύψει τις ανάγκες του πρωτοδικείου. Το διοικητικό πρωτοδικείο είναι διάσπαρτο σε διάφορες άλλες πολυκατοικίες εκτός πρωτοδικείου. Το ειρηνοδικείο είναι σε ένα κτίριο το οποίο δεν έχει τις προδιαγραφές. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι είναι μεγάλη η ανάγκη να έχουμε ένα καινούριο κτίριο, λειτουργικό, σύγχρονο, αντάξιο και για την δουλειά που γίνεται εκεί πέρα, για την απονομή της δικαιοσύνης, αλλά και που να εξυπηρετεί τους πολίτες καλύτερα. Έτσι λοιπόν, εγώ ζήτησα και είδα πριν από λίγες μέρες τον Δήμαρχο της Αλεξανδρούπολης. Συζητήσαμε διάφορα θέματα που αφορούν το Δήμο μας και ένα εξ αυτών ήταν και αυτό που το είχα ήδη συζητήσει με τον Υπουργό. Ο Δήμαρχος ανταποκρίθηκε, θα έλεγα γρήγορα, στην διερεύνηση σχετικά με το χώρο. Μου είπε ότι είναι έτοιμος και έτσι έκλεισα το χθεσινό ραντεβού. Πήγαμε μαζί στον Υπουργό της Δικαιοσύνης. Και φυσικά ο Υπουργός όταν άκουσε ότι υπάρχει το διαθέσιμο το οικόπεδο, τότε είπε αμέσως ότι μπορούμε να προχωρήσουμε εφόσον μου υποβάλλεται τον φάκελο από την πλευρά του Δήμου σχετικά με το χώρο και όλα αυτά και να δούμε πώς θα προχωρήσει. Το οποίο οικόπεδο, κύριε Βουλευτά, αν έχουμε καταλάβει καλά, βρίσκεται κοντά, δίπλα τέλος πάντων, στο Αρχαιολογικό Μουσείο. Ναι, υπάρχει εκεί ένας διαθέσιμος χώρος, πολύ καλός από κάθε άποψη και υπό την έννοια ότι εξυπηρετεί τους πολίτες, διότι δεν είναι εκτός του ιστού της πόλης, είναι σε σημείο που υπάρχει ήδη αστική συγκοινωνία για να εξυπηρετεί όλους τους κατοίκους όλου του Δήμου και των χωριών δηλαδή και της πόλης, και υπάρχει βέβαια και στους γύρω χώρους και απέναντι, σας θυμίζω ότι είναι τα πάρκινγκ του ΕΟΤ, ειδικά την περίοδο τη χειμερινή που λειτουργούν τα δικαστήρια, είναι άδεια. Είναι άδειο εκείνο το πάρκινγκ, οπότε λογικά θα υπάρχει ένας χώρος πέριξ του δικαστικού μεγάλου που θα εξυπηρετεί για το πάρκινγκ των
ανθρώπων που θα έχουν σχέση με το πρώτο δικείο. Συνεπώς, για να το καταλάβουμε, κύριε Κελέτση, το επόμενο βήμα που πρέπει να γίνει μετά τη συνάντηση με τον Υπουργό, ποιο είναι τώρα? Είναι να υπάρξει φάκελος με συγκεκριμένα στοιχεία. Μάλιστα. Σχετικά με το χώρο, το οικόπεδο κτλ. Αυτό θα είπαμε να το κατεβάσω εγώ στον Υπουργό. Βέβαια, τώρα πλέον υπάρχει ένας ενιαίος οργανισμός κατασκευής κτηρίων του Δημοσίου. Έχουν ενοποιηθεί οι φορείς που ήταν παλιά, το ΤΑΧΔΙΚ, ο ΟΣΚ και ο οργανισμός που κατασκεύαζε νοσοκομεία, αν δεν κάνω λάθος, δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του. Αυτά έχουν γίνει πλέον ένας φορέας και από εκεί και πέρα θα ξεκινήσουμε είτε με ΔΙΤ είτε με, από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Για τη ΔΕΠΑΝΟ προφανώς μιλάτε που κατασκευάζει τα νοσοκομειακά κτίρια. Ναι, αυτά πλέον έχουν ενοποιηθεί, δεν υπάρχει πια. Έχουν ενοποιηθεί οι τρεις κατασκευαστικές εταιρείες που υπήρχαν στον χώρο της δικαιοσύνης, των νοσοκομείων και των σχολείων. Και των σχολείων και ο ΟΣΚ έχουν ενοποιηθεί σε έναν πλέον οργανισμό. Μάλιστα. Και από εκεί και πέρα θα ξεκινήσει η διαδικασία. Κύριε Βουλευτά, να υποθέσω ότι αυτό το θέμα είχε τεθεί και στη συνάντηση που είχατε και με τον κύριο Δήμαρχο πριν από λίγες ημέρες, πριν πάτε στον Υπουργό Δικαιοσύνης. Σας το είπα προηγουμένως. Εγώ πρώτα είδα τον Υπουργό Δικαιοσύνης. Μετά τον κύριο Δήμαρχο και μετά ξανά τον Υπουργό. Ακριβώς, αυτή είναι η σειρά. Έτσι. Αντιλαμβάνομαι ότι κι εσείς έχετε κατανοήσει ότι υπάρχει μια αναγκαιότητα ενός νέου κτηρίου, διότι κι εσείς όλα τα προηγούμενα χρόνια τη δικηγορία ασκούσατε. Οπότε ξέρετε και ποια είναι τα ζητήματα, ποια είναι τα προβλήματα, κύριε Βουλευτά. Να σας πω τώρα και κάτι άλλο για να είμαστε και δίκαιοι, έτσι. Πρέπει να σας πω ότι αυτή η ιστορία περί δικαστικού μεγάρου και η συζήτηση είχε ξεκινήσει από πολύ νωρίς, από τη δεκαετία του 2000, όταν και πάλι ήμουν βουλευτής. Τότε σε συνεργασία με τον τότε δήμαρχο, τον κύριο Αλεξανδρή, είχαμε πάει στον Υπουργό, οι δυο μας, εγώ και ο κύριος δήμαρχος Αλεξανδρής, είχαμε πάει στον Υπουργό τότε δικαιοσύνης και του είχαμε καταθέσει την πρότασή μας, αλλά τότε δεν είχε γίνει αποδεκτή, πρέπει να σου πω, διότι δεν ήταν ενδεχομένως τις προτεραιότητες εκείνης της εποχής. Αργότερα πρέπει και αυτό να το σημειώσω, με συγχωρείτε λίγο, πριν από 2 ή 3 χρόνια, δεν είμαι σίγουρος, αλλά και ο κύριος Λαμπάκης, ο προηγούμενος δήμαρχος, ο Βαγγέλης ο Λαμπάκης, είχε θέσει επίσης το θέμα στον Υπουργό Δικαιοσύνης. Είχε υπάρξει μια κινητικότητα για μια περίοδο, αλλά και πάλι το σχέδιο ναυάγησε. Τώρα όμως είναι ευκαιρία, διότι και αυτό ήταν και η αφορμή που το ξεκίνησα και εγώ. Οι πληροφορίες μου λένε ότι πλέον το επόμενο διάστημα θα γίνει μια νέα λίστα, θα γίνει μια λίστα με τα νέα κτίρια στον χώρο της δικαιοσύνης που πρόκειται να κατασκευαστούν στον προσεχές διάστημα. Οπότε πρέπει να μπούμε τώρα σε αυτή τη λίστα για να το καταφέρω. Κύριε Βουλευτά, κατανοούμε λοιπόν ότι υπάρχει μια θετική ανταπόκριση από την πλευρά του Υπουργού σε σχέση με το αίτημα για την ανέγερση ενός νέου δικαστικού μεγάρου. Λίγο πριν σας αποχαιρετήσω και σας αποδεσμεύσω, θέλω και ένα σύντομο σχόλιο για το γεγονός ότι την ερχόμενη εβδομάδα και συγκεκριμένα την Τετάρτη 26 του Φλεβάρη περιμένουμε τον Πρωθυπουργό της χώρας να έρθει εδώ μαζί με τον κύριο Μπόικο Μπορίσοφ, τον Πρωθυπουργό της Βουλγαρίας, για μια συμφωνία πάρα πολύ σημαντική, εξαιρετικά συμβολική. Θέλω να ακούσω ένα δικό σας σχόλιο πριν μας. Κοιτάξτε να δείτε, έχουμε πει επαναλαμβάνουμε συνέχεια κατά κόρον ότι η θέση της Αλεξανδρούπολης γενικώς είναι αναβαθμισμένη και θα αναβαθμιστεί ακόμη περισσότερο το επόμενο διάστημα στον χώρο τον ενεργειακό κυρίως, αλλά όχι μόνο τον αναπτυξιακό, έτσι. Και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό για την περιοχή μας, διότι θα έχει και αποτελέσματα αυτά. Η ανάπτυξη φέρνει πάντοτε αποτελέσματα, φέρνει θέσεις εργασίας και δουλειά και δουλειές. Άρα, μέσα στα πλαίσια αυτά είναι και αυτή η συνάντηση. Επιλέχθηκε τελικώς η Αλεξανδρούπολη αντί της Καβάλας για να γίνει η συνάντηση αυτή και αυτό επίσης κάτι δείχνει. Έχουμε άλλωστε και περισσότερες υποδομές πλέον και είναι ένα πλεονέκτημα αυτό της πόλης μας από πλευράς φιλοξενίας τέτοιων διασκέψεων και ασφάλειας επίσης, διότι όλα αυτά συνεκτιμώνται. Και έτσι λοιπόν θα έχουμε την τιμή στην Αλεξανδρούπολη να υπογραφεί αυτή η συμφωνία παρουσία των δύο πρωθυπουργών των χωρών, των δύο χωρών. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Βουλευτά, σας ευχαριστώ θερμά για αυτή την επικοινωνία. Καλή συνέχεια. Και εγώ σας ευχαριστώ.
Ο ΑΕΔ Μεταναστών, το σχέδιο για αγροτικές δουλειές σε χιλιάδες πρόσφυγες και μετανάστες, με τη σύμφωνη γνώμη του Υπουργού Αγροτικής Ανάπτυξης Μάκη Βορύδη, ο οποίος, αφού συνομίλησε με τον Υπουργό Εργασίας τον κύριο Βρούτση, έδωσε το πράσινο φως για να ξεκινήσουν οι συζητήσεις. Έγιναν μάλιστα και οι πρώτες επαφές με τους αρμόδιους φορείς. Το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης επεξεργάζεται σχέδιο σε συνεργασία με τον ΟΑΕΔ και το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής για την παροχή δουλειά στα χωράφια σε πρόσφυγες και μετανάστες. Θεωρείται ότι μια τέτοια πρωτοβουλία θα έχει πολλαπλό θετικό αντίκτυπο στην αναζωογόνηση της Υπαίδρου αλλά και στην αντιμετώπιση του προσφυγικού μεταναστευτικού. Ουσιαστικά θα δημιουργηθεί ένα ΟΑΕΔ μεταναστών που θα έχει αντίστοιχη λίστα με εργαζόμενους που θα μπορούν να μεταβούν στις αγροτικές περιοχές όπου απαιτούνται εργατικά χέρια. Σύμφωνα με αποκλειστικές πληροφορίες των νέων, υπάρχουν σήμερα στην Ελλάδα περίπου 66.000 πρόσφυγες και μετανάστες που είναι καταγεγραμμένοι, νόμιμοι και διαθέτουν άμκα. Από όλη την Ελλάδα υπάρχουν αιτήματα για την έβρεση εργατών που θα απασχοληθούν σε εργασίες εποχικού χαρακτήρα σε διάφορες καλλιέργειες. Οι παραγωγοί αδυνατούν να βρουν φθηνά εργατικά χέρια και πολλές φορές αναγκάζονται να φέρνουν για 2 με 3 μήνες εργάτες από την Αλβανία. Ωστόσο, όπως οι ίδιοι οι αγρότες δηλώνουν, υπάρχει πρόβλημα τόσο με τα προξενία και τις βίζες, όσο και με τα ασφαλιστικά δικαιώματα των εργατών. Η κυβέρνηση άκουσε τα αιτήματα των παραγωγών από όλη τη χώρα και προχώρησε στη σύσταση μια Επιτροπής που ανέλαβε να βρει λύση στο πρόβλημα. Τις διαδικασίες τρέχει ο Μάκης Βορύδης, ενώ και ο Γιάννης Βρούτσης έχει δώσει το πράσινο φως. Στις πρώτες συζητήσεις καταγράφηκαν τα αιτήματα για εργατικά χέρια από όλη την Ελλάδα και συμφωνήθηκε να υπάρξει μια πιλωτική εφαρμογή του σχεδίου από ένα νομό, πιθανότατα από τον νομό Ημαθίας. Οι περίπου 80 συνεταιρισμοί θα έχουν λίστα με τον αριθμό των εργαζομένων που χρειάζονται για τις εποχικές εργασίες και το χρόνο απασχόλησης και θα συνεργάζεται με τα κατατόπους ΟΑΕΔ. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, θα περάσουμε σε αυτό που σας είπαμε πριν από λίγα λεπτά στο δελτίο ειδήσεων, στην συνέντευξη που παραχώρησε στην Αλφα Τηλεόραση ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών, ο κύριος Νίκος Κοτζιάς, ο οποίος μιλάει για την θητεία του στο Υπουργείο Εξωτερικών, για την σχέση του με τον ΣΥΡΙΖΑ και τον Αλέξη Τσίπρα, για τις κινήσεις που κάνει η τωρινή κυβέρνηση σε σχέση με την εξωτερική πολιτική, εστιάζοντας και στον κύριο Δένδια, και φυσικά μιλάει και για το ΠΡΑΤΟ. Όλα αυτά αμέσως τώρα. Κύριε Υπουργέ, καταρχήν θα ήθελα να σας ευχαριστώ πάρα πολύ που δεχτήκατε να κάνουμε αυτή την συνέντευξη, διότι ήταν μια υπόσχεση που την είχατε δώσει στην Αλφα Τηλεόραση και την κρατήσατε, οπότε σας ευχαριστώ διπλά από την προηγούμενη φορά που είχατε έρθει στην Κομωτινή. Και βρίσκεστε βέβαια στην Αλεξανδρούπολη για ένα πολύ συγκεκριμένο σκοπό, διότι εχθές είχατε μια πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία σε σχέση πάντα με την εξωτερική πολιτική και την Ελλάδα. Εγώ θα αφήσω για λίγο την πολιτική στην άκρη, θα έρθουμε φυσικά και σε αυτά τα θέματα, αλλά θα ξεκινήσω την κουβέντα μας με αυτό που είχατε πει στην Κομωτινή και μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση. Στο κλείσιμο της εκείνης ομιλίας, είχατε πει ότι πολιτική χωρίς συνέστημα δεν γίνεται. Θέλω λίγο να μου το ερμηνεύσετε αυτό. Καταρχάς, να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Τις υποσχέσεις μου τις κρατάω πάντα. Είμαι χαρούμενος που είμαι στην ομορφότερη τη βρήκα τώρα πόλη σας της Αλεξανδρούπολης. Και η πολιτική δεν είναι μόνο λογαριασμός και σκληράδα. Πάρα πολλοί στην πολιτική τους ενδιαφέρουν οι θέσεις τους. Τους ενδιαφέρουν δηλαδή να καταλάβουν όσο το δυνατόν τις λεγόμενες υψηλότερες καρέκλες. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος στην πολιτική, με ενδιαφέρει πάντα να λύνω προβλήματα. Αν δεν μπορούσα να λύσω προβλήματα, δεν έπαιρνα θέσεις. Εξού και αποποιήθηκα 3 φορές να γίνω υπουργός στη ζωή μου. Έγινα την 4η, αλλά και εκείνη όταν χρειάστηκε παρετήθηκα. Νομίζω ότι η πολιτική έχει να κάνει με ανθρώπους. Δεν έχει να κάνει κύρια όπως εμφανίζεται την τελευταία δεκαετία με αριθμούς, με projects, με σχεδιασμούς μόνο. Η πολιτική και οι αριθμοί και τα project και τα σχέδια πρέπει να υπηρετούν τον άνθρωπο. Πώς θα τον υπηρετήσει τον άνθρωπο? Πρέπει να επικοινωνήσει μαζί του. Πώς θα επικοινωνήσει μαζί του? Με το συνέστημα. Με αυτό που κρύβει μέσα του. Συνήθως να λέω πολύ συχνά ότι ένας από τους λόγους που μας αρέσει και μου αρέσουν πάρα πολύ η τέχνη και η ποιήση, και έχω βγάλει, όπως ξέρετε, μια συλλογή ποιημάτων, είναι ότι λένε το ανίποτο. Πώς λέει τώρα η τέχνη το ανίποτο? Με ρωτάνε καμιά φορά οι φοιτητριές μου και οι φοιτητές μου, μα κύριε Κοτζιά, είναι παραδοξολογία να λέτε ότι λέει το ανίποτο. Αφού είναι ανίποτο, πώς το λέει? Λέει το ανίποτο αυτό που δεν μπορεί να υποθεί διαφορετικά και πρέπει να βγει από την ψυχή σου, από τα βάθη και να εκφραστεί. Την έκφραση αυτή την κάνει η τέχνη. Παραδείγματος χάρη, λέω πάντα, στις πρώτες διαδηλώσεις ενάντια στη Χούντα τραγουδάγαμε. Έκανε μια μεγάλη συναυλία ο Μαρκόπουλος, θυμάμαι, στο Sporting και βγήκαμε τραγουδώντας κριτικά τραγούδια, οπότε θα κάνει ξαστεριά κλπ. Γιατί όλοι μαζί με τη μουσική έφευγαν οι φόβοι και οι αναστολές να εκφράσεις το συναίσθημά σου. Άρα λοιπόν πρέπει να την πονάς την υπόθεση της πολιτικής για να κάνεις πολιτική και πρέπει να πονάς τους ανθρώπους για τους οποίους θέλεις να κάνεις πολιτική. Και άρα να πηγαίνεις με αυτό που είναι ορθό και όχι με αυτό που σου φέρνει ψήφους. Πιστεύω μακρόχρονα ότι θα σου αποδώσει. Παράδειγμα, όπως το χάρη,
Πήγε πολλές αντιδράσεις η Συμφωνία των Πρεσπών. Σήμερα έχει γίνει πια αποδεκτή από όλους. Στον δρόμο ο κόσμος με φυλάει, με αγκαλιάζει, με αγαπάει, μου λέει πρέπει να γυρίσω πίσω. Μου εκφράζει σε επιστροφή το συνέστημα που εξέφρασα με τον τρόπο που έκανα πολιτική. Πολιτική συνέστημα όμως μπορούν. Με ορθολογισμό πάντα, έτσι. Με ορθολογισμό. Αλλά όμως το τέλος η πολιτική εσάς σας πόνεσε, κύριε Κοντζιά. Κοιτάξτε, η πολιτική είναι κάτι πολύ σκληρό. Εγώ είχα πει και στον Αλέξη τον Τσίπρα να είναι έτοιμος ότι η πολιτική έχει λίγες χαρές και πολλές λύπες. Η πιο σημαντική και σπουδαία χαρά στην πολιτική είναι η αγάπη του κόσμου. Το να επιστρέφεται η πολιτική που την κάνεις με συνέστημα αλλά και ορθολογικά, δηλαδή πρέπει να είναι αποτελεσματική, να είναι σχεδιασμένη, να είναι μελετημένη, να έχει γνώσεις και στα τεχνικά ζητήματα ακόμα, να έχει το μακρόχρονο στόχο σου. Ξέρετε, άμα συνδυάζεις τον ορθολογισμό με το συνέστημα, αποκτάς μια ιδιότητα που είναι εξαιρετικά καλή όταν σκέφτεσαι στρατηγικά. Είναι η διέστηση. Να έχεις μια διέστηση πού μπορεί να πάει αυτό, πώς θα πάει. Αυτό δεν το διδάσκουμε στα πανεπιστήμια. Εσείς τη διέστησή σας, ειδικά στη Συμφωνία των Πρεσπών, την ακούσατε, την ακολουθήσατε. Βέβαια, πολύ ισχυρά. Ότι δηλαδή είχαμε ένα κοινό συμφέρον εμείς και οι φίλοι από τη Βόρεια Μακεδονία να λύσουμε ένα πρόβλημα που μας καταδυνάστευε, που αυτούς τους πίεζε από την Τουρκία, εμάς μας έφερε την Τουρκία στη βόρεια πόρτα μας, που ήμασταν δύο λαοί που ζήσαμε επί αιώνες μαζί και όπου μπήκαν οι ελιτρωτισμοί στη μέση από την πλευρά τους και η αυταπάτη και οι ψευδέσεις ότι έχουν σχέση με Μέγα Αλέξανδρο και αρχαιότητα. Και κάνοντας τη Συμφωνία των Πρεσπών και ομολογώντας αυτή το άρθρο 7 της Συμφωνίας ότι δεν έχουν καμιά διεκδίκηση και σχέση πέρα από το θαυμασμό με τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό συμπεριλαμβανομένου του μακεδονικού πολιτισμού, νομίζω εμάς μας ικανοποίησε και μας έφερε σε μια θέση να τους βλέπουμε πια σαν φίλους και όχι σαν εχθρούς, και εκείνους τους ανακούφισε διότι τους έφυγε ένα βάρος ότι έπρεπε σαν και καλά να λένε κάτι που δεν ήταν. Γιατί έτσι τους είχαν μάθει. Νομίζω λοιπόν ότι απελευθερώνει δεσμά φιλίας η Συμφωνία των Πρεσπών και αυτό είναι πάντα για τις σχέσεις των ανθρώπων καλό. Σήμερα, αν σας ρωτούσαν, κύριε Υπουργέ, τι δηλώνετε ως ιδιότητα, θα λέγατε πολιτικός ή διπλωμάτης? Ούτε το ένα ούτε το άλλο. Δάσκαλος. Δάσκαλος. Με την ουσιαστική ερμηνεία της λέξης. Γιατί δεν έκανα δάσκαλος σε δημοτικό, καθηγητής πανεπιστημίου έκανα. Γι' αυτό το λέω. Το δάσκαλος έχει άλλη σημασία. Είναι έτσι όπως με λένε οι φοιτητές μου και είχαμε και χθες. Ο δάσκαλος διαμορφώνει προσωπικότητες. Το ξέρετε. Είναι ο δεύτερος άνθρωπος μετά το σπίτι μας, μετά την οικογένειά μας. Ο δάσκαλος είναι ένα είδος πνευματικού πατέρα για τους ανθρώπους. Αλλά ταυτόχρονα είναι ένας ο οποίος έχει την πιο τυχερή δουλειά στον κόσμο. Συγγνώμη που θεωρώ αυτή τη δουλειά πιο τυχερή από τη δικιά σας. Συμφωνούμε απόλυτα. Είναι ο ελληνικός λαός τον πληρώνει με άσχημους μισθούς. Εγώ λέω είναι η πιο κακοπληρωμένη αλλά καλύτερη δουλειά του κόσμου. Δηλαδή σε σχέση με τις άλλες χώρες κακοπληρωμένη. Ο ελληνικός λαός λέει πάρε τα παιδιά μου και δώσ' τους μόρφωση να ανοίξει το μυαλό τους, να μπορούν να σκεφτούν για το αύριο, να μπορούν να βρουν δουλειά για το αύριο. Κάνουν τους ανθρώπους χρήσιμους για την ελληνική πολιτεία. Δεν υπάρχει τίποτα πιο όμορφο από αυτό. Δηλαδή, εγώ είμαι ευτυχισμένος με δύο πράγματα. Όταν γράφω και ακόμα περισσότερο όταν μιλάω με τα νέα παιδιά. Κύριε Κοντζιά, πριν από λίγο αναφερθήκατε στον κύριο Τσίπρα. Θα σας το ρωτούσα στο τέλος της κουβέντας μας, αλλά δεν πειράζει, θα κάνουμε μια μικρή ανατροπή. Η σχέση σας σήμερα με τον ΣΥΡΙΖΑ ποια είναι? Και ποια είναι και με τον Αλέξη Τσίπρα, τα διαχωρίζω. Ναι, η σχέση μου με τον ΣΥΡΙΖΑ στηρίζεται στην πρόταση που κάναμε. Εγώ είμαι πρόεδρος της πολιτικής κίνησης Πατριωτικής Αριστερής Πράτο για συνεργασία όλου του δημοκρατικού τόξου απέναντι σε πολλούς κινδύνους που έχει η χώρα μας. Είναι γνωστά τα εξωτερικά προβλήματα, μίλησα αναλυτικά χθες για αυτά. Τα προβλήματα δημοκρατίας, ανάπτυξης και διαμόρφωσης προσωπικότητας του Έλληνα στον 21ο αιώνα. Εκείνοι πρέπει να ανταποκριθούν και θα δούμε. Δεν είμαι ΣΥΡΙΖΑ, έχω διαφορετική πολιτική κουλτούρα από τον ΣΥΡΙΖΑ. Έχουν αρχίσει και το καταλαβαίνουν. Εγώ είμαστε τα εθνικά μας ζητήματα, παίζουν πιο πολύ μεγάλο ρόλο. Σε εμάς παίζει μεγάλο ρόλο, θα το ακούσατε και από τις απαντήσεις της ερωτήσης σας, ο πολιτισμός, μια λαϊκότητα μεγαλύτερη και έχω την αίσθηση, δεν το λέω κριτικά, αλλά για μας ότι είμαστε και λίγο πιο συνισταλμένα σοβαροί. Και με τον κύριο Τσίπρα, με τον πρόεδρο Τσίπρα. Με τον Αλέξη τον Τσίπρα, νομίζω ότι εξακολουθούμε να έχουμε μια αλληλοεκτίμηση με προβλήματα. Αν μου τον χαρακτηρίζατε, αν σας έβαζα στην
εκείνη την δυνατότητα ή διάθεση να μου χαρακτηρίσετε τον Αλέξη Τσίπρα, τώρα που βλέπετε και τα γεγονότα αποστασιοποιημένος, αλλά γνωρίζοντας όμως πώς ήταν και στην διάρκεια της πρωθυπουργίας του, και εσείς όταν ήσασταν υπουργός, τι θα μου λέγατε, τι πολιτικός είναι ο Αλέξης Τσίπρας? Ο Αλέξης Τσίπρας, επειδή το έχω σκεφτεί πολλές φορές και έχει γεννηθεί τον ίδιο χρόνο με την κόρη μου. Μπορώ να το δω με απόσταση. Είναι ένας πάρα πολύ ταλαντούχος άνθρωπος. Είναι επίσης, και νομίζω ότι το αναγνωρίζουν όλοι, ένας χαρισματικός άνθρωπος. Είναι ικανός να κάνει πολιτικές κινήσεις. Εκείνο που δεν έχει γενικά η αριστερά είναι ακόμα, αν και είναι ο καλύτερος της γενιάς του, επάρκεια στρατηγική αντίληψη των πραγμάτων και θα έλεγα λείπει στη σημερινή γενιά των πολιτικών. Και ίσως φταίμε εμείς οι παλαιότεροι. Εγώ δεν υπήρξα ποτέ πολιτικός, αλλά να σας το πω μετά αυτό. Αυτό που λέω, επάρκεια πολιτικής κουλτούρας. Δηλαδή, η γνώση του τι συζητήθηκε πριν δύο αιώνες, πριν έναν αιώνα, τι εναλλακτικές λύσεις υπάρχουν κλπ. Αλλά είναι νέος και νομίζω ότι έχει κάθε δυνατότητα να το καταφέρει. Έχει σημασία αυτή η πολιτική κουλτούρα που σας λέω. Διότι την είδα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την είδα και στις διακρατικές μας σχέσεις. Αυτή η κουλτούρα, η πολιτική κουλτούρα, είναι να αντλήσει από το παρελθόν διδάγματα, χωρίς, όπως λέω πάντα, η ιστορία να σε κάνει φυλακισμένο. Η ιστορία πρέπει να είναι σχολείο. Να έχεις θεωρητική κατάρτιση, να ξέρεις τη θεωρητική κουβέντα, αλλά να μην θεωρητολογείς, γιατί η πολιτική δεν είναι θεωρία ούτε πανεπιστήμιο. Η πολιτική έχει να κάνει με τα πραγματικά γεγονότα και τις ανάγκες των ανθρώπων. Άρα θα πρέπει να έχεις μια θεωρία που να τη μετουσιώνεις σε πρακτική και να διδάσκεις από την πρακτική, να μην μένεις δογματικός στη μια σου ή άλλη άποψη. Τώρα, όσον αφορά τους πολιτικούς, εγώ προσωπικά δεν είμαι πολιτικός. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι έβαλα πρώτη φορά υποψηφιότητα. Σας αρέσει όμως η πολιτική, η εμπλοκή με την πολιτική, προφανώς. Έβαλα πρώτη φορά ζωή μου υποψηφιότητα το 2015. Δηλαδή, στα 65, για να συνεννοηθούμε. Η πολιτική μου αρέσει γιατί είμαι αυτό που λέει ο Αριστοτέλης και νομίζω ότι όλοι οι πολίτες πρέπει να είναι έτσι και να νιώθουν. Είμαι ένα πολιτικό όν, ένα πολιτικό ζώο. Και είμαι πολιτικό ζώο από την πρώτη γυμνασίου, όπου πήγα σε μια διαδήλωση για το Κυπριακό και το οδηγούμε πάντα και έβαλα άγριο ξύλο γιατί υπερασπιζόμουν, κατά τη γνώμη και νομίζω και σήμερα μετά που έκανα υπουργός, μετά από πολλά χρόνια έτσι ήτανε, υπερασπιζόμουν τα δίκαια του να είναι η Κύπρος ένα κανονικό κράτος και όχι ένα κράτος με κατοχές και το καθεξής. Νομίζω πρέπει να το διαφοροποιήσουμε. Ο πολιτικός καριέρας έχει ένα έλλειμμα. Ότι δεν έχει κοινωνικές εμπειρίες έξω από την πολιτική, κατά κανόνα. Και το δεύτερο έλλειμμα του είναι ότι έχει γίνει αυτός ο σκοπός να κάνει καριέρα για να μετράει στην πολιτική. Ενώ εγώ, ας πούμε, παραιτήθηκα από υπουργός. Ο πολιτικός ερασιτέχνης? Όχι, ο εραστής της πολιτικής, το πολιτικό ζώο. Παραιτήθηκα από μια πολιτική θέση και ήμουν ευτυχισμένος. Κάνω διαλέξεις πάλι και γυρνάω την αγαπημένη μου Ελλάδα. Έρχομαι σε όμορφα μέρη όπως την Αλεξανδρούπολη και επίσης που μπορώ να ξαναγράφω μεγάλα βιβλία και όχι μικρά. Μου αρέσει, είμαι ευτυχισμένος. Η πολιτική είναι για να προσφέρει στην κοινωνία. Έρχεται κάποια στιγμή που η προσφορά δεν είναι δυνατή, μπορεί να έχει κουραστεί και ο ίδιος και προσφέρεις με άλλους τρόπους. Αν είσαι πολιτικός καριέρας, μόλις χάσεις την πολιτική καρέκλα, αυτοκτονείς από κατάθλιψη. Διότι σου φύγει η εξουσία, σου φύγαν τα. Εγώ νομίζω η πολιτική θέλει σεμνότητα. Και στο τέλος υπάρχει σεμνότητα χθες σήμερα? Όχι. Υπάρχει πολύ σοου. Χθες τελειώνω. Σου είπα το εξής. Λέω, θέλω να θυμώσεις το εξής για τους πολιτικούς. Τα όντα. Και τους πολιτικούς επαγγελματίες και αυτούς που αγαπάνε την πολιτική. Ότι στην πολιτική δεν πρέπει να μετράς τον πόη σου σε σχέση με τους άλλους. Γιατί πάντα ο άνθρωπος τίνει να βρίσκει τον εαυτό του καλύτερο από τους άλλους. Ή κάνει το κακό να τους μειώνει. Να μην τους αναγνωρίζει τα καλά τους. Εγώ δεν το έκανα ποτέ αυτό. Ήθελα πάντα να είμαι δίκαιος στην εκτίμηση των ανθρώπων. Όμως η πολιτική είναι προβλήματα. Και ο πολιτικός πρέπει να μετράει τον πόη του με το πρόβλημα. Και τους είπα ότι εγώ όποτε μέτρησα τον πόη μου με το πρόβλημα, το βρήκα μικρότερο τον πόη μου από το πρόβλημα. Αλλά αυτό ουδέποτε με στεναχώρησε, με απέλπισε, διότι είναι μια φυσιολογική κατάσταση και το καθήκον σου είσαι να μεγαλώσεις, να ψηλώσεις. Δηλαδή, μου λένε όλοι, πριν τους φανατικούς, ότι ήμουν ένας πολύ καλός υπουργός εξωτερικών. Ας υποθέσουμε ότι είναι αλήθεια αυτό. Αν με ρωτήσετε, αισθάνεστε εσείς έτσι? Αν με ρωτήσετε, θα είσαστε καλός υπουργός εξωτερικών, να ξαναγινόσασταν, θα σας έλεγα, θα το δούμε. Δεν μου λέτε όμως θα ξαναδούμε. Όχι, θα το δούμε, θα ξαναδούμε
Μπορεί να μην συμβεί ποτέ. Αλλά αν συμβεί, θα ξαναδούμε αν αντέχω τα προβλήματα που θα υπάρχουν τότε. Αν θα έχω δυνατότητες σχεδιασμού, προώθηση των θέσεων της χώρας, αναβάθμιση της. Δηλαδή, θέλω να πω, στη ζωή ποτέ δεν είναι κάτι τελειωμένο. Είχα έναν φίλο καλό επί Χούντας. Και ήθελα να το στρατολογήσω στην παράνομη οργάνωση της αριστεράς. Και μου έλεγε, ρε Συνήχο, άμα με συλλάβουν, δεν ξέρω αν θα κρατήσω στα βασανιστήρια. Συνελήφθηκε, κρατήθηκε, πήγε στα κρατητήρια, το βασανίσαν, άντεξε. Όταν ήρθε η αμνηστία του 72, του είπα, και τώρα να σε στρατολογήσω. Και μου λέει, ξέρεις, κράτησα, έχεις δίκιο, αλλά δεν ξέρω αν την επόμενη φορά θα κρατήσω. Και κράτησε και την επόμενη φορά. Μάλιστα. Αλλά ο άνθρωπος ο οποίος έχει μια φταρέσκεια, χάνει το πρόβλημα και το καθήκον του να το λύσει. Κύριε Υπουργέ, αν σας ρωτούσα τώρα να μου κρίνετε τη σημερινή κυβέρνηση και τον κύριο Δένδια στους χειρισμούς τους βασικούς, στα κέρια και κυρίαρχα ζητήματα, ελληνοτουρκικά, όλα αυτά που μας απασχολούν ανατακτά χρονικά διαστήματα, φυσικά δεν σταματούν και ποτέ εδώ που τα λέμε για να είμαστε ειλικρινείς. Τι θα μου λέγατε για τους χειρισμούς λοιπόν της νυν κυβερνήσεως και κυρίως του κύριου Δένδια? Είμαι πολύ στεναχωρεμένος για την επιπολαιότητά τους, για την έλλειψη γνώσης πάνω στα πραγματικά προβλήματα, το φοβικό σύνδρομο που έχουν. Και η προσπάθεια, επειδή έχουν το φοβικό σύνδρομο, όλα να τα κάνουν να τα υποτιμήσουν, ότι δεν τρέχει και τίποτα. Δηλαδή, μπήκαν οι Τούρκοι στην Κύπρο και όχι, δεν πειράζει. Κάνουν οι Τούρκοι τη συμφωνία με την Λιβύη, δεν μετράει στη διεθνή κοινότητα. Δεν είναι έτσι. Το να αγνοήσει αστρουθοκάμιλο τα προβλήματα για να περνά καλά, γιατί είναι πόνο και δυσκολία το να είσαι υπουργό και υπουργό εξωτερικών, δεν είναι καλό πράγμα. Υπάρχουν περισσότεροι υπουργοί εξωτερικών θεωρούσαν ότι το Υπουργείο Εξωτερικών και η διπλωματία είναι. Όπως κάνουν δημόσιες σχέσεις ως πολιτική στην Ελλάδα, είναι οι διεθνείς δημόσιες σχέσεις. Δηλαδή, οι δημοσίες τι πάμε, χαμογελάμε. Πάνε, ας πούμε, συναντάνε ξένους, τους λένε τα ελληνοτουρκικά προβλήματα, δεν τους απαντάνε οι ξένοι, φεύγουν χαρούμενοι, τους τα είπαμε. Και λοιπόν, η δουλειά έχει σημασία. Δεν την κάνουν τη δουλειά που πρέπει, δεν έχουν την προετοιμασία που πρέπει. Παραδείγματος χάρη, δίνει ο κύριος Δένδιας μια συνέντευξη και του λένε, έκανε καλά, πώς αφήσατε το σεισμογράφο το τουρκικό να μπει στα ελληνικά έδατα. Και λέει, έχω την εντύπωση, προσέξτε, υπουργός εξωτερικών, σκεφτείτε τι σκέφτονται οι Τούρκοι. Έχω την εντύπωση ότι μπορούν να μπαίνουν σεισμογράφοι και ότι εγώ δεν είμαι ειδικός στις διεθνείς σχέσεις, λέει, και στα διεθνή και στο διεθνές δίκαιο, αλλά νομίζω ότι επιτρέπεται. Εγώ λέω και να μην ξέρει από διεθνή δίκαιο. Δεν θυμάται εκείνο τον Ανδρέα τον Παπαδρέου που σε συνεννόηση με τον Κωνσταντίνο Καραμαλή επιβυθίσατε το χώρα. Δηλαδή το σεισμίκ ήταν τότε, αλλά το χώρα. Δεν το θυμάται τουλάχιστον αυτό. Διότι ο διεθνής νόμος επευκαιρίας, που λέω το παράδειγμα, λέει ότι αν μπουν στην ΑΟΣ θέλουν άδεια. Άρα αφού μπήκαν στην ΑΟΣ χωρίς άδεια είναι παράνομοι. Και δεύτερον, εάν πιάσει η φαλοκρηπίδα κάτω, δηλαδή χτυπήσει στη γη κάποιο καλώδιότος, παραβιάζουν κυρίαρχα δικαιώματά μας. Δεν μπορεί να λέει ο υπουργός Φυσικών, δεν ξέρω, αλλά μου φαίνεται ότι μπορούν να το κάνουν. Διότι με την επόμενη μέρα ήρθανε, αφού μπορούν να το κάνουν. Τώρα, δεν είναι και σοβαρότητα η εξωτερική πολιτική και να κόψουν να δίνουν 6-7 συνεντεύξεις την ημέρα. Να πάνε να διαβάσουν, να μελετήσουν και να δουλέψουν. Κύριε Υπουργέ, τώρα μιας και αναφερθήκατε στην ΑΟΣ και στην υφαλοκρηπίδα. Ο κύριος Πάγιατ έκανε και κάποιες δηλώσεις εχθές και σήμερα. Θέλω λίγο να σταθούμε σε αυτό. Στο ρόλο του κυρίου Πάγιατ, θέλετε λίγο να μου το σχολιάσετε? Κύριος Πάγιατ μιλά συνεχώς για την Ελλάδα, λέει ότι η Ελλάδα έχει συμμάχους. Είναι ένας πολύ έξυπνος διπλωμάτης. Που ξέρει πολύ καλά αυτό που μαθαίνουν ιδιαίτερα οι Αμερικάνοι διπλωμάτες, να κάνει δημόσιες σχέσεις. Και νομίζω ότι πρέπει να διδαχτούν και οι δικοί μας. Αλλά είναι δημόσιες σχέσεις με αποτέλεσμα όμως, όταν λέτε πρέπει να διδαχτούμε. Βέβαια, δεν έχει αποτέλεσμα. Νομίζω ότι η εικόνα των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής μέσα στα προβλήματα που περάσαμε στην Ελλάδα δεν είναι τόσο άσχημη ή τόσο λίγο καλή. Όσο ήταν πριν 10, 20 και 30 χρόνια. Κοιτάξτε τώρα πώς θα συνδυάσω τον κύριο Πάγιατ με το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης. Γιατί ο κύριος Πάγιατ μας έχει επισκεφτεί πάρα πολλές φορές. Θέλω να σας ακούσω τη θέση σας, κύριε Υπουργέ, για όλα αυτά που συζητάμε πλέον για το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, για τη στρατηγική του σημασία, για την γεωγραφική θέση, αν θέλετε, γενικότερα της περιοχής και στις εξελίξεις, πώς αυτή μπορεί να επηρεάσει η περιοχή. Εσείς τι πιστεύετε τελικά μπορούμε να διαδραματίσουμε ως περιοχή, ως Αλεξανδρούπολη, ως Εύρος, ως Θράκη, αν θέλετε, πραγματικά έναν ουσιαστικό ρόλο στα τεκτενόμενα, στα διεθνή, στα καταρχάς, παγκόσμια? Καταρχάς να σας πω για λιμάνια, επειδή μίλαγα τις προάλλες με ξένους διπλωμάτες και οι οποίοι μου κάναν κριτική γιατί το λιμάνι του Πειραιά το έχουν οι Κινέζοι. Και τους απάντησα πρώτα απ' όλα η σχέση μας με τους Κινέζους σε σχέση με τις σχέσεις τις δικές τους είναι πολύ λίγες. Δηλαδή εμείς παίρνουμε το 0,2 των επενδύσεων των Κινέζων
Και εκείνοι παίρνουν οι μεν Βρετανοί το 21, οι δε Γερμανοί το 23% των επενδύσεων. Δεν μας κάνουν παρατηρήσεις. Και επίσης, θυμόσαστε γιατί βγήκαν τα λιμάνια. Βγήκαν στα προγράμματα των αποκρατικοποίησεων, που μας τα επέβαλε η Ευρωπαϊκή, Ένωση. Και αφού επέβαλαν την αποκρατικοποίηση, όταν ήρθε η στιγμή του διαγωνισμού, ξεχάσαν να έρθουν να υποβάλουν προτάσεις. Το ξεχάσαν σε εισαγωγικά. Εισαγωγικά, βεβαίως. Δεν ήρθανε. Και είχαμε την εξής τρέλα, ότι τα πήραν οι Κινέζοι που ήρθαν στο διαγωνισμό και μας ψέγανε, γιατί τα πήραν οι Κινέζοι αυτοί που μας επιβάλλαν να τα αποκρατικοποιήσουμε για να τα βγάλουμε σε διαγωνισμό. Νομίζω ότι μετά από το λιμάνι του Πειραιά και τις αντιλήψεις που έχουν, που σας είπα δεν είναι ορθές, το έχει σκεφτεί ο δυτικός παράγοντας και θέλει και εκείνος να εμφανιστεί σε ελληνικά λιμάνια. Το πρώτο λιμάνι που είχαν σκεφτεί, από όσο ξέρω τώρα, δεν ξέρω και όλες τις σκέψεις τους, οι Αμερικάνοι ήταν της Αλεξανδρούπολης. Η Αλεξανδρούπολη είναι ένα λιμάνι που είναι κοντά στο σταυροδρόμι πολλών κόσμων. Δηλαδή είναι πριν απ' όλα στο σταυροδρόμι Ελλάδος-Τουρκίας, δηλαδή στο σταυροδρόμι Ευρώπης-Ασίας, δηλαδή μιλάμε. Επίσης στο σταυροδρόμι ανάμεσα στη Μεσόγειο και στον Εύξηνο Πόντο και στα νερά που φτάνουν μέχρι τη Ρωσία και την Ουκρανία, όλη την πρώην Σοβιετική Ένωση. Κατά συνέπεια έχει μια τρομερά σημαντική γεωγραφική θέση. Το δεύτερο, εγώ είχα κάνει μια πρόταση για να μην μείνουμε μόνο στα Αμερικάνικα, στους Αιγύπτιους και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να φτιάξουμε τον λεγόμενο κατά εμέ μεγάλο ανατολικό διάδρομο. Ακούστε την πρότασή μου και ελπίζω να τη διατηρεί αυτή η κυβέρνηση. Γιατί είχαμε αρχίσει και την δουλεύαμε. Η Αφρική θέλει να φτιάξει μεγάλους σιδηροδρόμους και σιδηροδρομικές συνδέσεις, διασυνδέσεις και οδικές από τα νότια της χώρας που λέμε Νότια Αφρική μέχρι την Αίγυπτο. Και από τα λιμάνια της Αιγύπτου να περάσει στην Ευρώπη. Και η πρόταση που έκανα ήταν να περνάει στην Αλεξανδρούπολη, ώστε από την Αλεξανδρούπολη να περνάει όλη την Ανατολική Ευρώπη με διακλαδώσεις προς τη Δυτική. Άρα θα ήταν μια κάθετη διασύνδεση που θα ήταν από την Ρωσία και τις Βαλτικές χώρες και τις Σκανδιναβικές μέχρι τα νότια της Αφρικής. Και θα ήταν οι διάδρομοι που φτιάχνουν οι Αφρικανικές χώρες σε συνεργασία, Αίγυπτος, Ελλάδα που έχουμε ειδικές σχέσεις, Αίγυπτος και Ελλάδα όπως ξέρετε πια, Αλεξανδρούπολη κλπ. Δηλαδή. Αυτό είναι σοβαρή γεωοικονομική προοπτική. Άρα η Αλεξανδρούπολη μπορεί να είναι ένα λιμάνι που να συνδέει ολόκληρη την Ευρώπη με την Αφρική, όπου η Αφρική υπολογίζουν όλοι το 2050 θα έχει περίπου 2 δισεκατομμύρια πληθυσμό. Που αυτός ο πληθυσμός θα χρειάζεται εμπόριο. Έχει οικονομίες που αναπτύσσονται όχι με επαρκείς ρυθμούς για τον πληθυσμό τους, αλλά με πιο γρήγορους από ό,τι η Ευρώπη, δηλαδή 6-7%. Έχει χώρες όπως η Νιγηρία που το 2040 θα έχει 500 εκατομμύρια πληθυσμό. Η Αίγυπτος θα έχει ίσως 200, τώρα πέρασε τα 100, έχει 102 εκατομμύρια, πέρασε τα 100 πριν μερικούς μήνες. Κατά συνέπεια η Αλεξανδρούπολη μπορεί να παίξει ένα πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Είναι φυσιολογικό λοιπόν διάφοροι παράγοντες να θέλουν να είναι παρόντες ή παρούσες ανάλογα με το όνομα της χώρας. Ο Αμερικανικός παράγοντας πάντως έχει κάνει την παρουσία του ιδιαίτερα αισθητός. Είδε ότι το λιμάνι της Θεσσαλονίκης πήγαινε προς συμφέροντα που πολλοί τα λένε ότι είναι πιο ρωσικά. Είδε το λιμάνι του Πειραιά να πάει στα κινέζικα. Άρα ήθελε να έχει και μια παρουσία. Αλλά θέλω να σας ξαναπώ ότι η Αλεξανδρούπολη για μένα δεν είναι μόνο η παρουσία τρίτων δυνάμεων ή τρίτων εμπορικών οίκων κλπ. Είναι μια μεγάλη γέφυρα ανάμεσα σε όλη την Αφρικανική Ήπειρο και σε όλη την Ευρωπαϊκή και έτσι πρέπει να το αξιοποιήσουμε. Και νομίζω ότι δεν πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε φοβικά όλα. Δηλαδή, ακούω για ότι θα γίνουν πόλεμοι μέσω Αλεξανδρούπολης κλπ. Είναι λίγο υπερβολικά. Αναπτύχθηκε μια συζήτηση λόγω της υπογραφής της αμυντικής συνεργασίας ανάμεσα στην Ελλάδα. Εγώ δεν την υπέγραφα αυτή, για να είμαστε σαφείς. Γιατί πρέπει να παίρνεις εγγύησεις και ανταλλάγματα. Εμείς δεν πήραμε τίποτα, ούτε εγγύησεις ούτε ανταλλάγματα. Δεν είπε η κυβέρνηση να πήρε. Ας μείνω εκεί, στα επίσημα. Νομίζω ότι πρέπει να καταλάβουν οι Αμερικάνοι ότι το ότι είμαστε καλοί φίλοι δεν είναι υποτέλεια, ούτε είναι εξάρτηση. Το ότι είμαστε καλοί φίλοι σημαίνει ότι μπορούμε να αναπτύξουμε ισότιμες και φιλικές σχέσεις. Αλλά των σχέσεων προηγείται το ισότιμες. Κατά συνέπεια πρέπει να δούμε τι θέλανε να δώσουν για τις βάσεις. Το λιμάνι σαν εμπορική οντότητα, καλό είναι να αναπτυχθεί. Δηλαδή, ένα από τα μεγάλα μας προβλήματα είναι ότι δεν υπήρξε μια πολιτική για τη Θράκη
τα τελευταία 50 χρόνια. Σας το έχετε πει πάρα πολλές φορές αυτό. Έχω γράψει κείμενα, έχω μιλήσει. Θυμάμαι, πολύ μικρός όταν ήμουν, την προσπάθεια της δεκαετίας του 60 να φτιαχτούν βιομηχανικές ζώνες, να φτιαχτεί βιομηχανική ζώνη από τη Δράμα μέχρι τον Εύρο. Μεγάλα εργοστάσια. Τα σχέδια μείναμε, κύριε Υπουργέ. Μερικά φτιαχτήκαν, Softex κλπ. Ναι, και μετά κλείσανε. Ναι, εγκαταλείφθηκαν. Κατά συνέπεια, υπάρχει ένα ζήτημα. Επίσης, υπάρχει ένα ζήτημα που έχω προτείνει από παλιά, να γίνει το πανεπιστήμιο δίπλα στο πανεπιστήμιο της Θράκης, εδώ στην Αλεξανδρούπολη, να φτιαχτεί ένα διεθνές πανεπιστήμιο. Δεν έπρεπε να φτιαχτεί στην Θεσσαλονίκη. Δεν έχει ανάγκη η Θεσσαλονίκη. Έχει το μεγαλύτερο πανεπιστήμιο της χώρας, που είναι το Αριστοτέλειο της Θεσσαλονίκης. Έχει το της Μακεδονίας, που έχει και τμήματα ενδιαφέροντα κοντά στο δικό μου, κάνουν διεθνείς σχέσεις, βαλκανικές κλπ. Αυτό που χρειαζόμασταν ήταν ένα πανεπιστήμιο που να μαζεύουμε κόσμο, την ηγεσία, τη φυσική ηγεσία από τον αραβικό κόσμο, από τον βαλκανικό κόσμο, από τον Κάφκασο. Και το στρατηγικό σημείο που θα μπορούσε να γίνει, έχει και καλό αεροδρόμιο και επιτέλους να το αναπτύξουν πιο πολύ, και αυτές οι έρχεσαι το πρωί και φεύγει στην άλλη μέρα το βράδυ, είναι δυσκολίες. Θα μπορούσε λοιπόν το Διεθνές Πανεπιστήμιο να φτιαχτεί εδώ στην Αλεξανδρούπολη. Και στο Διεθνές Πανεπιστήμιο δίπλα να φτιαχτούν ορισμένα ερευνητικά κέντρα και με ξένους επιστήμονες γύρω από θέματα που απασχολούν πάρα πολύ την κοινωνία της Αλεξανδρούπολης, του Εύρου, όπως είναι τα προβλήματα των μειονοτήτων, τα προβλήματα των προσφύγων, δηλαδή ειδικές έρευνες κοινωνικού χαρακτήρα. Μετά υπάρχουν ειδικά προβλήματα αγροτικά. Έχουμε το τρίγωνο πάνω του Εύρου, που έχουμε τα καλαμπόκια και αυτά, τα οποία παλιά ήταν η ελπίδα όλης της χώρας για την αγροτική της ανάπτυξη. Τώρα δυστυχώς. Τώρα δυστυχώς. Όχι μόνο ελπίδα, κάνουν και ό,τι μπορούν αυτοί που έχουν απομείνει να φύγουν, ναι, από αυτό το κομμάτι. Άρα έπρεπε να συνδεθεί το Διεθνές Πανεπιστήμιο με τα προβλήματα, αλλά και τις λύσεις των προβλημάτων εδώ στον Εύρο, ώστε να διατηρήσουμε τη νεολαία, όχι τον πληθυσμό εν γέννη μόνο, τη νεολαία, και να προσελκύσουμε νεολαία και επιστημονικά ειδικευμένους ανθρώπους. Ναι, είναι αυτό ένα μέτρο. Ένα άλλο μέτρο είναι ότι θα έπρεπε γύρω από αυτό το Διεθνές Πανεπιστήμιο να φτιαχτεί μια στεφάνη από μικρές επιχειρήσεις νέας τεχνολογίας, και θα μπορούσαν να ειδικεύονται σε ορισμένους τομείς που είναι καλό το Πανεπιστήμιο της Αλεξανδρούπολης. Δηλαδή έχουμε ιατρική σχολή. Εάν φτιάξουμε καλό αεροδρόμιο και δίπλα στην ιατρική σχολή της Αλεξανδρούπολης φτιάξουμε μια βιοτεχνία ιατρικών εργαλείων μοντέρνων. Εγώ είδα βιομηχανία ιατρικών εργαλείων μοντέρνων ψηφιακών στο Βιετνάμ, που μέχρι πριν από 40 χρόνια ήταν σε πόλεμο και σε βομβαρδισμούς και έκανε 4 μεγάλους πολέμους από το 19ο μέχρι σήμερα, και θαύμασα. Γιατί δεν μπορούμε εμείς να το κάνουμε, που ούτε πολέμους είχαμε από πίσω μας ούτε τίποτα άλλο. Να φτιάξουμε λοιπόν μια ζώνη παραγωγής ιατρικών εργαλείων και να προσθέσουμε και ιατρικές υπηρεσίες. Και να το κάνουμε κέντρο, ας πούμε, ιατρικού τουρισμού. Εδώ είμαστε σε μια καταπληκτική περιοχή. Κέντρο ιατρικής πρόληψης και θεραπείας για όλη την περιοχή. Διότι πρέπει να πάψουμε να λέμε έχουμε διεθνοποίηση, έχουμε παγκοσμιοποίηση και να εννοούμε μόνο γεωστρατηγικά σύγκρουση αμυντικών συστημάτων κλπ. Υπάρχουν άλλους τομείς, η οποία Αλεξανδρούπολη διαθέτει τα προσόντα και τις προϋποθέσεις για να αναπτυχθεί. Απλώς πρέπει να γίνει καλύτερο το αεροδρόμιο και να δοθούν λεφτά στην ιατρική σχολή για αυτή τη στεφάνη επιχείρηση. Να αναπτύξει μια δυναμική. Εάν δεν κάνουμε αυτά, δεν πρόκειται να αναπτυχθεί η Θράκη, που είναι η ανάπτυξη της Θράκης είναι και ο στρατηγικό συμφέρον για τη χώρα. Και επίσης δεν πρόκειται να αναπτυχθεί η χώρα. Έχω πια γνώμη, διαμορφώσει δεκαετίες τώρα, ότι πρέπει να ειδικεύσουμε τις περιοχές. Δηλαδή, μελετώντας το παράδειγμα μεγάλων κρατών, βέβαια, της παλιάς Σοβιετικής Ένωσης, της Λαϊκής Δημοκρατίας Κίνας, ιδιαίτερα τον ΗΠΑ. Ποιο είναι το χαρακτηριστικό, ότι οι περιοχές τους και οι πόλεις τους είναι κάπου ειδικευμένες και συσσωρεύονται όλες τις δυνάμεις εκεί. Εάν προσπαθείς να κάνεις στην Αλεξανδρούπολη ό,τι κάνεις και στην Αθήνα, στην Αθήνα θα καταλήξουν τα χρήματα και οι άνθρωποι. Δώστε μια ειδίκευση. Εγώ σας περιέγραψα. Δεν βάζω υποψηφιότητα για βουλευτή στον Εύρο. Αλλά έχω ένα προγραμματικό όνειρο. Το είναι το όνειρο και του Πράτου εδώ στον Εύρο. Να αναπτυχθεί η περιοχή στα πιο σύγχρονα ζητήματα. Διότι η χώρα είναι σε κάτι της πάρα πολύ τυχερή. Έχει μια πολύ καλά μορφωμένη νεολαία. Και έχει μια από τις λίγες νεολαίες στην Ευρώπη που μιλάνε καλά πολλές ξένες γλώσσες. Εγώ είχα και φοιτήτριες που ξέρανε
7-8 ασιατικές, όχι αγγλικά, γαλλικά, τα ξέραν έτσι κι αλλιώς. Ασιατικές γλώσσες. Και ζηλευτό, μακάρι να τις μίλαγα κι εγώ. Σκεφτείτε να πηγαίνει Έλληνας υπουργός εξωτερικών και να μιλάει όλες τις τόπιες λαλιές στην Ασία. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, διαθέτουμε το πιο σημαντικό σε εισαγωγικά υλικό που είναι ο άνθρωπος σήμερα. Δεν είναι πια ούτε μηχανές, ούτε υγεία, ούτε τίποτα. Εδώ βλέπετε πόλεις κράτος όπως η Σιγκαπούρη, όπου είναι περιορισμένη σε ένα νησί, εξωγώ, όσο είναι η Εύβοια, και η οποία είναι από τις μεγαλύτερες πια παγκόσμιες δυνάμεις, έχει τα πιο σύγχρονα πανεπιστήμια, τα καλύτερα ερευνητικά κέντρα, το πουθενά. Και πειθαρχημένη, μάζεψε, θα έλεγα εγώ. Ναι, μάζεψε και πολύ καθαρή. Γιατί χωρίς πειθαρχία, κύριε Υπουργέ, τίποτα δεν μπορούμε να κάνουμε. Τα συναισθήματά τους λίγο καταβιασμένα. Εμείς είμαστε λίγο. Η πειθαρχία έχει αυτό ως αποτέλεσμα όμως τα συναισθήματα λίγο καταπιεσμένα. Όχι, πειθαρχείς τα συναισθήματά σου εκεί που πρέπει και μετά τα αφήνεις και διαλαλούν τη διαδήλωσή τους εκεί που πρέπει. Δεν πρέπει δηλαδή να είσαι πειθαρχημένος στη δουλειά και άρα να μην αγαπήσεις έξω από τη δουλειά ούτε άλλον άνθρωπο ή να απαγορεύεται ο έρωτας. Όχι. Όλα. Κύριε Υπουργέ, να σας πάω λίγο στη γειτονική χώρα γιατί θέλω να σας ρωτήσω και για τη στάση του κυρίου Ερντογάν. Τελικά και από τη δική σας εμπειρία, πόσο επικίνδυνος μπορεί να είναι ή όχι? Ο κύριος Ερντογάν έχει καταφέρει τους 7 αυτούς μήνες που έχουμε νέα κυβέρνηση να παίρνει θέσεις πιέζοντας και χωρίς να κάνει τίποτα άλλο. Όλοι μιλάνε για θερμό επεισόδιο. Και αυτό δεν έκανε όμως πάντα. Δεν είχε πάρει. Τουλάχιστον στη δικιά μου τετραετία δεν είχε πάρει τίποτα. Θα έλεγα διεθνώσει και θέσεις. Όχι, πίεζε, αλλά δεν έπαιρνε. Το να πιέζει κάποιος δεν είναι. Και μάλιστα με προκλητικό τρόπο η πίεση. Εγώ θα έλεγα ότι σήμερα τα βρίσκει και τα κάνει. Δηλαδή, όταν έχει φτάσει να αμφισβητεί ακόμα την ελληνικότητα θαλασσών κάτω από την Κρήτη, έχουμε ένα πρόβλημα. Και όταν δεν του στέλνονται μηνύματα ότι θα έχει συνέπειες, εμένα όταν μου είπε, το είπα και χθες στην ομιλία, όταν μου είπε ο Τσαβούσουλου ότι θέλουμε να πάμε εκεί, κοντά σε ελληνικά νησιά, είπα, δεν φτάσετε ποτέ. Και γελώντας του είπα, θα σας έχω βυθίσει. Δηλαδή, δεν τον απείλησα. Του το είπα γελώντας, αλλά το μήνυμα που πήρε είναι ότι δεν θα περάσει δια περιπάτου. Και επίσης τη δεύτερη φορά που μου είπανε κάτι, τους είπα ότι ξέρετε η Ελλάδα δεν είναι Συρία και Ιράκ. Όχι, δεν σέβουμε τη Συρία και το Ιράκ, αλλά είναι μια χώρα ανεπτυγμένη, με ανεπτυγμένα αμυντικά συστήματα, ενσωματωμένη στο διεθνές περιβάλλον, με σπουδαίο ρόλο σε μεγάλους διεθνείς και περιφερειακούς οργανισμούς. Άρα δεν είμαστε έτσι εύκολα. Δηλαδή, έχω τη θεωρία του αντίβαρου. Πρέπει να ξέρουν ότι αυτό που κάνουν θα έχει αντίβαρο. Μια φορά που βρέθηκα στην Άγκυρα, παλιά, όταν ήμουν ακόμα διπλωμάτης εμπειρογνώμων στο Υπουργείο, και ανοίξα μια κουβέντα περί γκρίζων ζωνών που θέλανε να ανοίξουν, δεν ήμουν εγώ επικεφαλής της αντιπροσωπείας, αλλά πήρα λίγο παράτυπα το λόγο και τους είπα: ακούστε να σας πω, έχω ανακαλύψει ότι έχετε πάρα πολλά νησιά και βραχονησίδες, παρανόμως. Και θα με ενδιαφέρει να ανοίξουμε μια κουβέντα περί αυτού. Τρελάθηκαν. Και την ξεχάσαν τη συζήτηση. Δηλαδή δεν είναι μόνο το αμυντικό, εγώ θα είμαι ευπρεπής, θα αμυνθώ. Θέλει αντίβαρο, θέλει να καταλάβει ότι θα έχει κόστος. Δεν γίνεται, κυρία Κυριακή μου, διαπραγμάτευση και κουβέντα όταν μόνο ένας έχει κόστος και ο άλλος απαιτεί. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα των ελληνοτουρκικών με τις κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας και παλαιότερα και τώρα. Πρέπει να ξέρει ότι έχει να χάσει. Και αν θέλει να κάνει θερμό επεισόδιο, πρέπει να ξέρει ότι θα έχει θερμό επεισόδιο και αυτός. Δεν είναι μονόδρομος. Το φοβάστε στο θερμό επεισόδιο? Εκτιμάτε ότι μπορεί να υπάρχει μια πιθανότητα? Φοβάμαι ότι με την επίκληση που κάνουμε μόνοι μας περί θερμού επεισοδίου, δίνουμε στον Ερντογάν αυτό που θέλει. Μάλιστα. Να ρωτήσω τώρα που είναι κάτι. Η μεγαλύτερη νίκη στρατηγική, χωρίς καμία σύγκρουση να παίρνεις αυτά που θέλεις. Η Ελλάδα τελικά έχει συμμάχους όμως, κύριε Κοντζιά? Για ποιο κατά βάθος και για σε μεγάλη. Για ποιο πράγμα και με ποιο τρόπο? Μάλιστα. Συμμάχους είχαμε. Αλλά οι σύμμαχοι για να είναι παρόντες και παρούσες πρέπει να βλέπουν και κάποιον ο οποίος πολεμάει για τα συμφέροντά του. Αν κάποιος δεν πολεμάει για τα συμφέροντά του αλλά του αρέσει να κάνει γυρλάντες και δημόσιες σχέσεις, δεν πρόκειται να θυσιαστούν για αυτόν. Μάλιστα. Γιατί και αυτοί θέλουν τα κέρδη τους για να είναι σύμμαχοι. Προφανώς, εξυπακούεται. Δηλαδή, έτσι είναι η σκακέρα, έτσι. Αν έρχεται μια διεθνή εταιρεία για να κάνει εξόρυξη στην Κύπρο, στο 7ο οικόπεδο και βγαίνει ο Έλληνας Υπουργός Άμυνας και λέει είναι αφήσιμη ιδιοκτησία του 7ου οικοπέδου, τι συμμαχία να χτίθει, αφού εμείς μόνοι μας αμφισβητούμε τα δικαιώματα της Κύπρου. Όχι εσείς και εγώ. Αντιλαμβάνομαι τι λέτε. Όχι είναι υπουργός. Ο μεγάλος και δημόσιος διάλογος που γίνεται στη μεγαλύτερη εικόνα. Κύριε Υπουργέ, πείτε μου, για να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά την κουβέντα μας, σε αυτή τη διαδρομή
Υπήρξε κάτι που δεν σας το ρώτησαν και θα θέλατε όμως να το πείτε δημοσίως, γιατί ενδεχομένως το οφείλετε, με μία έννοια το οφείλετε, για να διευκρινίσετε κάποιες καταστάσεις. Οι δημοσιογράφοι σας έχουν κάνει άπειρες ερωτήσεις όλα αυτά τα χρόνια, έχετε βομβαρδιστεί. Δεν κάνω πολλές συνεντεύξεις, όπως ξέρετε, οπότε δεν. Ναι, αλλά βρεθήκατε όμως στο επίκεντρο της δημοσιότητας, ειδικά το προηγούμενο χρονικό διάστημα και εξαιτίας της Συμφωνίας των Πρεσπών. Και με το Κυπριακό βρέθηκα και με το Αλβανικό. Ήταν αλλά... η αιχμή του δόρατος όμως η Συμφωνία των Πρεσπών. Και βρεθήκατε απέναντι σε δημοσιογράφους. Όταν προβλήματα υπάρχουν αντιδράσεις. Δεν μπορεί να γίνει ιδιαίτερα σε μια χώρα που κάποιοι ζουν από το πρόβλημα. Α, τώρα λέτε μια πολύ μεγάλη αλήθεια. Αυτό ισχύει, ξέρετε, σε όλα τα επίπεδα της ζωής μας. Πολλοί ζούμε από τα προβλήματά μας, αλλά το κλείνω. Αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Υπήρξε λοιπόν ένα ερώτημα το οποίο δεν σας το έχουν θέσει μέχρι σήμερα. Δεν μπορώ να θυμηθώ αυτή τη στιγμή, αλλά μπορώ να σας πω ότι υπήρξαν πολλά ερωτήματα που δεν απάντησα. Ως διπλωμάτης. Και ορισμένα από αυτά τα ερωτήματα τα απαντάω στο βιβλίο που ετοιμάζω και θα βγει το, ελπίζω, το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο αυτού του χρόνου, ένα μεγάλο βιβλίο και θεωρητικό και από την πράξη γύρω από τη διαπραγμάτευση των Πρεσπών. Δηλαδή τώρα όταν σας λένε Πάνος Καμένος, τι σκέφτεστε? Ότι δεν έχω να σκεφτώ πολλά για ένα πράγμα που, για ένα πρόσωπο το οποίο δεν κάνει την πολιτική και η πολιτική τον τιμώρησε για τη συμπεριφορά του, δεν τον τιμώρησε. Τον έχει εκτός κοινοβουλίου αν εννοείται αυτό. Εγώ είμαι εκτός κοινοβουλίου διότι το απεφάσισα. Εκείνος δεν απεφάσισε να μείνει εκτός κοινοβουλίου. Όχι, μπήκε στην κρίση του ελληνικού λαού. Έχει διαφορά. Και απάντησε. Η απάντηση του ελληνικού λαού είναι τόσο καλή που δεν χρειάζεται να τον θυμάμαι εγώ. Κλείνοντας λοιπόν, κύριε Υπουργέ, θέλω να μου πείτε τι σας δίνει σήμερα το Πράτο, πώς σας εκφράζει το Πράτο και πώς εσείς εκφράζετε το Πράτο. Ακούσε, στην πολιτική δεν είσαι μοναχικός καβαλάρης, ακόμα και αν τρως ξύλος μόνος σου. Στην πολιτική αντέχεις με φιλίες, με συντροφιά, με ανθρώπους που έχουν κοινές αγωνίες. Στο Πράτο είμαστε άνθρωποι που δεν έχουμε στρατηγική να καταλάβουμε θέσεις και να κάνουμε καριέρα μέσω της πολιτικής. Έχουμε ανθρώπους που με αυτοθυσία ονειρεύονται μια διαφορετική Ελλάδα και προσπαθούν αυτό το όνειρο να το κάνουν δύο πράγματα. Πρώτον, να το μεταλαμπαδιάσουν σε όλο τον ελληνικό λαό, παίρνοντας και από τον ελληνικό λαό τα όνειρα που ίσως δεν έχουμε συμπεριλάβει, και δεύτερον, να τα υλοποιήσει. Ένα τμήμα από αυτά τα όνειρα στην εξωτερική πολιτική, το να αναβαθμίσουμε τη χώρα, το υλοποιήσαμε. Και το Πράτο είναι περήφανο γι' αυτό, αλλά και εκεί που έχουμε συνδικαλιστές, σωματεία, δημάρχους, μέλη και στελέχη του Πράτο, κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Και νομίζω ότι το πιο χαρακτηριστικό είναι η εκλογή του δήμαρχου, που είναι μέλος του Πράτο, του δήμαρχου του Λασιθίου, του Οροπεδίου του Λασιθίου, ο οποίος στις δημοτικές εκλογές που γίνανε το πριν Μάη. Λίγο, δηλαδή ούτε ένα χρόνο δεν έχουν κλείσει, πήρε στον πρώτο γύρο 89%. Μάλιστα. Αυτό κάτι σημαίνει για σας. Επιβράβευση. Κάτι δείχνει. Επιβράβευση. Άρα, τι θα μας λέγατε, ποιος είναι ο Νίκος Κοτζιάς για όσους δεν σας έχουν καταλάβει, κύριε Υπουργέ? Μέσα πάντα από την πολιτική σας διαδρομή και βεβαίως και την ακαδημαϊκή, σαφέστατα. Είναι ένας χαμογελαστός άνθρωπος που θέλει να είναι πολιτικό ζώο και που πάντα τον ευνηδιάζουν με όχι καλούς τρόπους οι επαγγελματίες της πολιτικής. Σας ευχαριστώ θερμότατα, κύριε Υπουργέ, για αυτή την τηλεοπτική συνάντηση. Και ελπίζω όλα όσα έχετε βάλει στο πρόγραμμα και μέσα από το Πράτο, αλλά και μέσα από τις άλλες ενασχολήσεις σας, κυρίως παππούς, όπως είχατε πει και στην Κομωτινή. Είμαι, καλά θυμάμαι. 15 χρονών είναι η εικόνα. Κυρίως παππούς, είχατε εστιάσει σε αυτή σας την ιδιότητα. Σας ευχαριστώ πραγματικά. Να σας πω για τον παππού κάτι. Βεβαίως. Ακούστε, πολλοί λένε ότι ο παππούς είναι το παιδί του παιδιού μου, είναι δύο φορές παιδί. Σωστό είναι, αλλά δεν είναι αυτό το κύριο. Αλλά... Συνήθως όταν γίνεσαι παππούς έχεις φτάσει σε μια ηλικία που αρχίζεις και σκέφτεσαι ότι τα χρόνια πίσω σου είναι πιο πολλά από τα χρόνια μπροστά σου. Και άρα αρχίζεις και σκέφτεσαι με φιλοσοφημένο τρόπο. Εγώ δεν φοβάμαι. Είναι στοιχείο της ζωής και το θάνατο και όλα τα υπερβατικά ή τα μεταφυσικά άλλοι άνθρωποι. Όταν γεννιέται το εγγόνι, εκεί που εσύ νομίζεις ότι η ζωή πια είναι στο κάτω, στο μέτρημά της δηλαδή, ξαναρχίζει το μέτρημα από την αρχή. Έρχεται μια ζωή. Πριν δηλαδή μετρηθείς εσύ με το τέλος της ζωής, είναι την καινούργια ζωή. Είναι θαύμα αυτό. Είναι το θαύμα της φύσης. Σας ευχαριστώ πολύ για αυτή τη θερμή και φιλική συζήτηση, θα πω, που δεν είχε μόνο πολιτική, γιατί στόχος ήταν να γνωρίσουμε κάτι παραπάνω και από τον Νίκο Κοτζιά. Να έχει και συνέσημα η πολιτική συζήτηση. Εγώ συμφωνώ απόλυτα. Το έχω πει πολλές φορές δημοσίως. Έχω τοποθετηθεί ότι η πολιτική χωρίς συνέστημα δεν γίνεται. Διαφορετικά, ο πολιτικός δεν μπορεί να καταλάβει τον συνάνθρωπο που πονάει και έχει πρόβλημα, κύριε Υπουργέ. Αυτή και είναι η βλέπει την πολιτική μόνο ως καριέρα. Έτσι. Και λαμογιά μερική. Σας ευχαριστώ και πάλι. Και καλή εγώ, συνέχεια. Ευχαριστώ.
Αλλάζουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, εντελώς θέμα και κλίμα, διότι θα μπούμε σε ρυθμούς καρναβαλιού και έτσι πρέπει να γίνει. Και θα καταλάβετε αμέσως τώρα τι ακριβώς εννοώ, διότι ο Δήμαρχος Μαρονίας Απών, ο κ. Ντίνος Χαριτόπουλος, είναι εδώ μαζί μας. Και θα υπενθυμίσω ότι και από τις προηγούμενες χρονιές, πριν ακόμη αναλάβει τα ενία του Δήμου, ο κ. Χαριτόπουλος μας έλεγε ότι ήταν στόχος να αναβιώσει και πάλι με την όμορφη παλιά του έγκλη το καρναβάλι στο Δήμο. Και τελικά, κύριε Χαριτόπουλε, το είπατε και το κάνατε. Ξεκίνησαν σήμερα οι αποκριάτικες εκδηλώσεις μέχρι και την καθαρά Δευτέρα. Κοιτάξτε, καταρχήν αφού σας ευχαριστήσω, γιατί δίνετε τη δυνατότητα όχι σε μένα, σε μια ολόκληρη περιοχή να αναδείξει ένα σημαντικό θέμα, όπως είναι το καρναβάλι των Σαπών. Και τώρα πλέον λέγεται καρναβάλι Δήμου Μαρονίας Σαπών. Και ξεκίνησε σήμερα, πολύ σωστά είπατε, Τσικνοπέμπτη, με τις εκδηλώσεις της Εναρκτήριας. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, εμείς υλοποιούμε μια μεγάλη επιθυμία και ικανοποιούμε μια μεγάλη επιθυμία μια συντριπτική μερίδα του πληθυσμού της περιοχής να αναβιώσει ένα ιστορικό καρναβάλι. Το καρναβάλι των Σαπών έχει παράδοση από το 1932, τουλάχιστον όπου σώζονται ιστορικά και φωτογραφικά ντοκουμέντα. Γιατί αυτό το έφεραν οι πρόγονοι μας, το αναμόρφωσαν, το μετασχημάτισαν και κατά καιρούς είχε αναλαμπές, είχε και μεταπτώσεις. Είχαμε την αναβίωση το 1974-1982, μετά 1997-1991 και 1994-2002. Έκτοτε υπάρχει μια μεγάλη καμπή, δεν ξαναγίνανε εκδηλώσεις οργανωμένες όπως τη σχεδιάσαμε. Εμείς σχεδιάσαμε από σήμερα, τη Τσικνοπέμπτη, μέχρι την καθαρή Δευτέρα. Αυτή είναι η αποκριά του Δήμου Μαρονίας Απών. Αυτή είναι η αποκριά η παραδοσιακή. Και βέβαια φέτος γίνεται κάπως χαμηλού προφίλ, διότι δεν είχαμε ούτε τον χρόνο, ούτε την υποδομή να την ετοιμάσουμε όπως θα θέλαμε. Αρκεί να σας πω ότι από εκείνο τη μεγάλη γκάμα των πολλών αρμάτων με το εργαστήρι κατασκευών και με τον καλλιτέχνη μας, τον Τάσο Σταυρίδη, δεν έχει μείνει τίποτα. Έχω επισκεφτεί το εργαστήρι, το οποίο δεν λειτουργεί φυσικά εδώ και 15 χρόνια. Πέρασαν και πολλά χρόνια, με προλάβατε, κύριε Δήμαρχε. Ναι, αλλά έπρεπε να υπάρχει μια συνέχεια, κύριε Βασκά, και δεν είναι δυνατόν. Δηλαδή, εγώ βλέπω δεν υπάρχει δήμος, δεν υπάρχει περιοχή που ένας θεσμός να μην διατηρείται. Και το λέμε παράπονο. Εμείς παραλαμβάνουμε από τους προκατόχους μας τον θεσμό του φεστιβάλ Μαρονίας Απών και θα το συνεχίσουμε. Αυτό τι σημαίνει, δεν θα το συνεχίσουμε. Λοιπόν, το καρναβάλι, το οποίο συνδυάζεται πλέον και με τον Διόνυσο, γιατί πάντα το μεγάλο, το τιμόμενο πρόσωπο και ο βασιλιάς Καρνάβαλος ήταν συνδυασμένος με τον Διόνυσο. Τώρα και με τη Μαρόνια, με τον Δήμο Μαρονίας Απών, μπορεί να πάρει πολύ πιο ιστορικό περιεχόμενο. Εν πάση περιπτώσει, δεν θα μείνω εκεί. Ξεκινάμε με πολύ μεγάλη αγάπη, μεράκι. Το ευχάριστο είναι ότι ξεκινάμε μια διαφορετική δομή. Την ευθύνη έχει η Οργανωτική Επιτροπή. Εμείς ως Δήμος στηρίζουμε. Η Οργανωτική Επιτροπή αποτελείται από στελέχη του Δήμου, αλλά και εκπροσώπους των φορέων, των πολιτιστικών συλλόγων κτλ. Αυτοί κάναν το πρόγραμμα. Θα γίνει η παρέλαση πεζοπόρων τμήματων. Δεν προλαβαίνουμε άρματα φέτος. Την Κυριακή θα γίνουν οι ξακουστές γαϊδροδρομίες. Αν δείτε και την αφίσα της. Έχουμε δει, είναι πολύ ωραία φιλοτεχνημένη. Ναι, θα πω ναι, εγώ, και σηματοδοτεί το καρνάβαλο της γαϊδροδρομίας και τους χαρταετούς που θα κλείσουμε την καθαρά Δευτέρα με τα κούλουμα σε 10 σημεία τουλάχιστον του Δήμου μας. Γίνεται λοιπόν μια προσπάθεια να υπάρξει ένα πολιτιστικό και λαογραφικό και παράλληλα ψυχαγωγικό γεγονός για 10-12 μέρες στην καρδιά της αποκριάς, μέσα σε έναν Δήμο που τόσο ανάγκη έχει από πολιτισμό. Γίνεται μια προσπάθεια, κύριε Δήμαρχε, να βγάλετε τους δημότες σας, να προσελκύσετε ενδεχομένως και επισκέπτες, εγώ θα πω γιατί όχι, και να έρθουν να περάσουν καλά λίγες μέρες, να ξεχαστούν κατά κύριο λόγο από τα προβλήματα και τις κοτούρες. Εγώ δεν θα μείνω στις ελλείψεις και στα κενά, γιατί όπως όχι, είπατε. Εγώ τα λέω για να, να είναι υπηκή στην κριτική του. Και πολύ σωστά το είπατε, η φετινή επιδίωξη να βγάλουμε τους δημότες μας. Αυτό είναι. Του χρόνου θα φέρουμε και επισκέπτες, του παραχρόνου. Δεν θα ξεχάσω, κύριε Πασχάκη, εσείς το θυμάστε, γιατί. Έχω κάνει τότε και ρεπορτάζ στο εργαστήρι, κύριε Δήμαρχε. Έτσι, και την τελευταία χρονιά του 2002 είχαμε 10.000 επισκέπτες σύμφωνα με τις εκτιμήσεις της αστυνομίας και πολλά συγκροτήματα και πολλούς τουρίστες από Τουρκία και Βουλγαρία.
Ξεμπνεύσει τον κανόνα. Ναι. Τα είχατε καταφέρει τότε. Δεν λέμε ότι θα φτάσουμε εκεί. Ξεκινάμε να βγάλουμε τον κόσμο τον δικό μας, του Δήμου Μαρονιάς Απών. Ας έρθουν και επισκέπτες της γύρω περιοχής και του χρόνου γυρνά μας να το πάμε ακόμη καλύτερα. Πάντως σήμερα ξεκινήσαμε με πολύ ενθουσιασμό και πολύ μεγάλη. Και έτσι πρέπει, κύριε Δήμαρχε, γιατί είναι αυτός ο στόχος, αν θέλετε, κυρίως της αποκρίας. Πέρα από άρματα, προσπάθειες, προετοιμασίες, να βγούμε όλοι έξω, να περάσουμε καλά, να ξεχαστούμε λίγο, να δούμε λίγο τον συνάνθρωπο που έχουμε ξεχάσει να τον βλέπουμε και τον έχουμε μπροστά μας, αλλά τον προσπερνάμε μέσα στην καθημερινότητά μας και στις δυσκολίες. Να αναδείξουμε και τη δουλειά. Να σας πω δηλαδή ότι αύριο Παρασκευή θα έχουμε μια συναυλία χοροδιών που θα είναι η Τροβαδούρη της Αλεξανδρούπολης και η χοροδία των Πατεράδων από την Ξυλαγάνη. Λοιπόν, δένεται και αρχίζει να υπάρχει μια συνεργασία που σιγά σιγά νομίζω θα γίνει ακόμη καλύτερα. Εγώ ξαναλέω, το είπατε, το κάνετε πράξη και προχωράμε για να μπουν ξανά οι βάσεις πάλι και να είναι πολύ καλύτερα τα επόμενα πράγματα. Να έρθουν λοιπόν. Όλοι να περάσουν καλά, να βγουν οι δημότες σας κατά κύριο λόγο από το σπίτι, να δράξουν την ευκαιρία να πάρουν τα παιδάκια τους. Τα παιδάκια μπορούν να μάθουν να κάνουν χαρταετό. Έχουμε δύο δράσεις, μία στις Άπιες και μία στην Ξυλαγάνη. Το πρόγραμμα είναι ανιρτημένο στην σελίδα σας, στο Δήμο. Μπορεί ο καθένας να μπει μέσα και να δει λεπτομερέστατα με ώρες και μέρες. Ένα τελευταίο. Αν σας δίνονταν η ευκαιρία να αντιθείτε κάτι, τι θα αντιλάσσεσταν, κύριε Δήμαρχε? Εγώ. Ναι, βεβαίως, το καρναβάλι. Γιατί να μην το ρωτήσω. Ένας αγαπημένος ήρωας, τον δικό σας τον παιδί ενδεχομένως. Όχι. Τώρα, αποθυμένο κάτι υπάρχει από τα παιδικά χρόνια. Όχι. Τώρα θα. Ξέρετε τι μου ταιριάζει τώρα. Γίνονται ο Ζητιάνος του Θεού που λέει. Α, εντάξει. Αυτό έχει πολλαπλά μηνύματα, ξέρετε. Μα έχει πολλαπλά μηνύματα. Έχει κυρίως προβληματισμό όμως. Προβληματισμό και σηματοδοτεί το τι ακριβώς κάνουμε τώρα. Προσπάθεια στο Δήμο, έτσι. Ζητιανεύουμε αυτή τη στιγμή. Πάτε πόρτες από υπουργούς υπουργούς. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Δήμαρχε. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από την Αλφα Τηλεόραση. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε.